Χαίρετε. Ποιος χαίρετε, μωρέ? Είδες είναι κανένα εδώ πέρα πάνω στα βουνάκια, στα λαγκάδια να χαίρετε. Να σου δώσω καμιά με τη κλίτσα να σου πω εγώ ποιος χαίρεται. Χαίρετε κάνει. Κανένας δεν χαίρεται εδώ πέρα. Μόνο εσύ κύριε Χαζογόρο μόνος. Τέλος πάντων, καλησπέρα σας. Τέλος πάντων και εγώ καλησπέρα σας. Τέλος πάντων άλλος. Εγώ ξέρετε. Για το Λέτσοβο. Πολύ ευχαρίστως. Δηλαδή δεν καταλάβατε. Δεν καταλάβατε. Εμείς δεν καταλάβετε. Εσείς δεν καταλάβατε. Εμείς τα έχουμε καταλάβει όλα εκ των προτέρων τα έχουμε καταλάβει. Γνωρίζετε δηλαδή ότι η πάλη των τάξεων παραμένει ιστορικά αδικαίωτη, ενώ η διεθνής καπιταλιστική μεθοδολογία σαμποτάρει την πρωτοβουλία της κολχόσνικης ιδιοκτησίας με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένας σεχταρισμός που αποπροσανατολίζει τις μάζες και τις αφήνει σε ένα τέλμα ιδεολογικής σύγχυσης με ανεπανόρθωτες συνέπειες, επαναλαμβάνω, στην ανάπτυξη του κινήματος της εργατικής τάξης και της αποδέσμευσής της από τα ιμπεριαλιστικά δεσμά. Βέβαια, παιδάκι μου. Τώρα που τα κάνεις λερά, τα έχω πιάσει όλα και όλα τα κατάλαβα. Στον Πόγαρτο τα έχω πάρει. Όλα. Άρα δέχεστε την ανάγκη δημιουργίας, ύπαρξης και λειτουργίας και στο Λέτσοβο μιας κομματικής οργάνωσης βάσης. Βέβαια, παιδάκι, πώς δεχόμαστε. Του βλέπει, θα μην δεχτούμε εμείς. Το συμφέρον μας δεν θέλουμε να πούμε. Παίζει να μας πλακώσει στο σπίτι μας. Πολύ ωραία. Άρα υπάρχουν οι βασικές συμφωνίες. Βέβαια, παιδάκι μου, χωρίς συμφωνία πράγματα γίνεται. Άμα δεν συμφωνήσεις, θα δώσεις το καπάρο. Πώς θα γίνει? Χωρίς καπάρο δεν γίνεται τίποτα. Δεν χρειάζεται καπάρο, ειλικρινά. Και την άποψή σας αυτή θα την εκτιμήσει πάρα πολύ το κόμμα. Κόμμα? Ποιο κόμμα? Ένα είναι το κόμμα. Ένα είναι το κόμμα. Γιατί να είναι? Πώς να είναι? Πολλά λάδι, 5-6, καμιά 73-80-85 κόμματα. Όσα πιο πολλά είναι τόσο καλύτερο, παιδί μου. Σύντροφε. Χαράλαπε, μιλές χαράλαπε. Σύντροφε. Χαράλαπε, παιδάκι. Χαράλαπε, δεν μιλές. Χαράλαπε στραμπάκουλας. Είμαι από εδώ. Είμαι ηθαγενής. Εδώ, να σας λέω, είμαι ηθαγενής. Να σας λέω, Χαράλαμπε, αλλά οι θέσεις σας είναι διασπαστικές. Βεβαίως, παιδάκι μου, από αυτό δεν χωράει καμία αντίρρηση. Εγώ είμαι διασπαστικός κινητής. Έτσι είμαστε. Δηλαδή είστε αναθεωρητής? Όχι, παιδάκι μου, αναθεωρητής και διαιτητής. Εγώ δεν έχω τέτοιες ικανότητες. Εγώ, παιδάκι μου, είμαι φωσκός. Και ένα γνωστό φωσκό τα πρόβατα εδώ παραπέρα. Εγώ δεν έχω. Δηλαδή δεν είστε αναθεωρητής. Μάλιστα. Τι μάλιστα είστε? Τι είμαι? Αναθεωρητής. Μάλιστα. Δηλαδή είστε? Εγώ τι είμαι, παιδάκι μου, δεν ξέρω. Αναθεωρητής. Είστε? Όχι, δεν είμαι τέτοιο, είχαμε, αλλά τελείωσε προχτές το πήραμε. Τότε μπορούμε να προχωρήσουμε, Ναι, προχωρήσουμε, μια ζωή προχωράμε. Έλα, Διονύση, ναι, πού να προχωρήσουμε. Εγώ, τι να προχωράω συνέχεια, εσύ να προχωρήσεις και να με αφήσεις, να τα μάτσεις και να σηκούντες να φύγεις. Δεν μπορώ, παιδάκι μου, να προχωρήσουμε. Χαρά για μένα του μαλλιώτο. Να ξεκινήσουμε, πού να προχωρήσουμε, πού να προχωρήσουμε. Κοιτάξτε, εννοώ να προχωρήσουμε στην οργάνωση. Ποια οργάνωση? Αυτή που λέγαμε προηγουμένως. Μάλιστα, τι λέγαμε προηγουμένως? Για την οργάνωση. Ποια οργάνωση? Δεν είναι δυνατόν. Δεν θυμάστε τι λέγαμε προηγουμένως? Άρα χαμένο. Εσύ μόλις και ντουπ λέγεις ευρεσία. Εγώ όλα τα θυμάμαι, πώς τα θυμάμαι όλα. Προηγουμένως δεν ξέρω τι λέγαμε, όλα τα θυμάμαι. Πολύ ωραία. Τι λέγαμε προηγουμένως? Λέγαμε για την οργάνωση. Ποια οργάνωση? Τούτος είναι γεγαζόν, μπορεί. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως, την οργάνωση. Δεν είναι δυνατόν. Μισό λεπτό. Δεν είναι δυνατόν. Τι λέγαμε προηγουμένως? Δεν είναι δυνατόν. Βρε χαμένοι για την οργάνωση, τα λέγαμε. Έχω μέσα στο μυαλό μου, δεν είναι στιγμή. Μισό λεπτό. Κάτι λέγαμε, αλλά δεν θυμάμαι. Διονύση, έλα, δεν σου χώσω κανένα φούσκο εσένα με την οργάνωση. Οργάνωση? Ποια οργάνωση? Τι είναι αυτή η οργάνωση? Τι θέλει εδώ η οργάνωση? Ποιος είπε για οργάνωση? Ξέρεις εσύ τίποτα για την οργάνωση? Εγώ, παιδάκι μου, δεν γνωρίζω από αυτά τα πράγματα, μη με ανακαλύψεις. Τι ξέρεις, λέγε! Με οργανώσεις και τέτοια, εγώ βοσκούσα τα πρόβατα εδώ παραπέρα και εσύ εμφανίστηκες όλος απρόπτος ως ερηγός και μου μίλησες. Και τι σας είπα? Μου είπες για την οργάνωση. Ποια οργάνωση? Για αυτή που λέγαμε προηγουμένως. Σιγά, παιδάκι μου, το κρεμό, παιδάκι μου, σιγά, θα κρεμό της αρχιστής, της σκοτωτής, θα πει, ο Θεός χωρέσει τον άνθρωπο. Όρκο παίρνω τούτος, πολύ καλός άνθρωπος ήταν, έφυγε και ξέχασε και εδώ πέρα για την οργάνωση, το καπέλο του. Και τώρα, παιδί μου, πρωτοφανή, μυστήρια πράγματα. Μυστήρια, παιδί μου, ο άνθρωπος πήγε και έπεσε μέσα στο κρεμό της Αττικής, την ώρα που ετοιμαζόμαστε να φτιάξουμε εμείς την οργάνωση. Αντί να πάει το κίνημα με τέτοιους χαμένους μπροστά, ρε χαμένοι. Εγώ θα τη φτιάξω χαμένη την οργάνωση. Όχι τώρα εμείς θα φύγουμε πάλι την τάξη ιστορικά δικαιώτη. Ενώ
διεθνής καπιταλιστική μεθοδολογία σαμποτάρει την πρωτοβουλία της κολχόσνικης ιδιοκτησίας με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένας εκταρισμός που αποπροσανατολίζει τις μάσες και τις αφήνει να πλένει σε ένα τέτοιο και σε ένα τι έλεγε ρε παιδί μου και μετά πάει έπεσε στον κρεμό και πάει σαν πέρα και έβρισκε το καπέλο του και πάει και οργάνωσε και κάτι καλιά τώρα και καλά κρασό και αφού θα πάει καημένη να μην θα τη φτιάξω την οργάνωση. Όχι, θα πάμε εμείς να αφήσουμε την πρωτοβουλία και την τάξη και τη διεθνή καπιταλιστική μεθοδολογία ενάντια στην πρωτοβουλία της κολχόσνικης. Θέλουμε τα όπλα, τα σπαθιά. Ένας φίλος ήρθε απόψε απ' τα παλιά, φορτωμένος με χιλιάδες αναμνήσεις. Θα πρασινίσουμε τον ήλιο σίγουρα, ναι. Θα κάνουμε λιβάνια, θα χρήζει αγροτιά. Κοκκινούλα μου, κοκκινούλα μου. Το πουλάμε και είναι κοκκινούλα μου. Ωραία, κοίταζε με τα όπλα, κοίταζε με τα σπαθιά, να τα κάνουμε τρεπάνια. Γεια σου σύντροφε. Άρε σύντροφε. Όχι, θα φύγουμε τώρα εμείς την πάλι του τάξης ιστορικά δικαιούται. Εδώ η διεθνής καπιταλιστική μεθοδολογία σαμποτάρει την πρωτοβουλία την κολχόσνικη και με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένας σεκταρισμός και μετά επίσης τον κρεμό σύντροφε και αυτό και εκείνο και πάει καλά του και καλά κρασάγει. Που το πέρασαν οι άλλοι και μάλλον με υγεία καλός άνθρωπος στην